Μεγάλη πουστάρα. Μεγάλη πουστάρα ο Ρόμπς. Μεγάλη πουστάρα όμως, μεγάλη αδερφή. Μεγάλη πουστάρα είσαι. Τι είναι ο Ρόμπς? Καλό παιδάκι. Καλό παιδάκι. Βγάλει το στο YouTube. Και βάλει πότε θα το κάνω. Όχι, σε όλο το τέτοιο και στο game δεν είναι πουστάρα. Πουστάρα, Ρόμπς. Μας φώναξε. Πάμε να κάνουμε τι. Τα αρχίδια μας μωρέ. Μεγάλη πουστάρα είσαι Ρόμπς. Τι είναι ο Ρόμπς? Καλό παιδάκι είπαμε. Είναι ο Ρόμπς. Μεγάλη πουστάρα. Πουστάρα. Μπούστης. Κόψε τις μαλακίες λέει. Μπούστη. Πώς πάει ο Ρόμπς εδώ το γάμα? Στη Λαμάρα η γιαγιά μας την πρώτη μου